Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ τους οργανωτές για την πρόσκληση. Και έτσι έχω την υποψία ότι με κάλεσαν για να ανεβάσουν το μέσο όρο ηλικίας των ομιλητών. Είναι ίσως ο απόλυτος λαϊκισμός να ξεκινάει κανείς μια ομιλία κολακεύοντας το κοινό του. Αλλά με τόση νεανική δεξιοτεχνία λίγο πολύ νωρίτερα εδώ και με τόση νεανική φιλομάθεια κάτω, νομίζω ότι αναπτερώνεται η ελπίδα μου για το μέλλον της ανθρωπότητας, το οποίο δεν θα έχω να το ελέγχω βέβαια για πολλά χρόνια ακόμη. Εν πάση περιπτώσει, το τίτλος ακούγεται περίεργος, σχεδόν σιβηλικός, το βάρος της ελαφρότητας, αλλά πίσω από αυτόν θέλω να σας πω κάτι πάρα πολύ απλό. Να διαθέτετε την ευαισθησία σας στη μουσική, αλλά να είστε πιο επιφυλακτικοί απέναντι στις λέξεις. Ουσιαστικά γίναμε άνθρωποι χάρη στις λέξεις. Υπόθηκε και στην δεύτερη ομιλία νωρίτερα τον κύριο Αθανασόπουλο, ότι εκεί οφείλουμε την διαμόρφωσή μας ως Homo sapiens. Είμαστε άνθρωποι επειδή μπορούμε να επικοινωνούμε για πράγματα που δεν είναι της άμεσης εποπτείας μας. Φέρε εδώ την πριζόλα, πάνε πιο εκεί να καθίσω, δώσε την γυναίκα αυτή να τη συνεχίσω εγώ ή δεν ξέρω τι άλλο. Μπορούμε να λέμε για πράγματα που δεν έχουν γίνει ακόμη, που ελπίζουμε ότι θα γίνουν, για πράγματα που θα μπορούσαν να έχουν γίνει αλλιώς, αλλά έγιναν έτσι πως έγιναν, για φανταστικά όντα, για μισούς ανθρώπους μισά άλογα που τους είπαμε κεντάβρους, για τέρατα περίεργα με 9 λαιμούς που τις είπαμε λερναίες ίδρες. Άρα μπορούμε να λέμε για πράγματα που δεν υπάρχουν, για καταστάσεις που προσδοκούμε και που δεν θα πραγματοποιηθούν ποτέ, και αυτή η κατάσταση, αυτή η δυνατότητα, αυτή η συνθήκη μας κάνει ανθρώπους. Αλλά αυτή η συνθήκη που μας κάνει ανθρώπους και από πίθηκη γίναμε Homo sapiens μπορεί επίσης να μας ξαναγυρίσει στην κατάσταση του κτίνους όταν εξαιτίας των λέξεων επίσης δομούνται θεωρίες οι οποίες δικαιώνουν τις φρικοδίες των ISIS ή τις φρικαλαιότητες των Ναζί πριν από 70-75 χρόνια ή άλλες φρικοδίες και θηριωδίες από τις οποίες αλίμονο είναι γεμάτη η ανθρώπινη ιστορία. Πάλι μέσα από λέξεις φτιάχνονται εκείνες οι δικαιολογίες, εκείνα τα excuse που επιτρέπουν ακριβώς να λειτουργήσουν αυτές οι θηριωδίες. Εξού και η επιφύλαξη για τις λέξεις. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έχει σημασία είναι ότι όταν πρωτογίναμε Homo sapiens, κάπου 30.000 χρόνια πριν και αρχίσαμε να φτιάχνουμε θεωρίες, από τις πρώτες θεωρίες, μετά τις τελετές ταφής που εξελίσσονται στην αρχαία Αίγυπτο και τη Βίβλο των Νεκρών, μέχρι τις ομοιρικές περιγραφές του Άδη, ουσιαστικά δημιουργείται μια ολόκληρη θεωρία για την μεταθανάτια σταδιοδρομία του καθενός μας και χάρη η εξαιτίας της μεταμόρφωσης της πεταλούδας από σκουλίκι σε λεπιδόπτερο ή της μεταμόρφωσης του αλεσμένου σταριού σε ψωμί ή του ζωμού των σταφυλιών σε κρασί, ουσιαστικά δημιουργείται μια θεωρία που μέχρι το Μεσαίωνα που διαπρέπει σε διάφορες φιλοσοφικές ανθολογίες υποστηρίζει ακριβώς ότι κατά τον ίδιο τρόπο μεταμορφώνεται και ο άνθρωπος και απλώς ο θάνατος δεν είναι παρά ένα πέρασμα από μια κατάσταση σε μια άλλη κατάσταση. Δεν είναι τυχαίο ότι για όσους εξακολουθείτε να κοινωνείτε τις Κυριακές, εγώ το έχω σταματήσει γύρω στα 8-9, αυτό που σας δίνουν είναι κρασί και ψίχουλα από ψωμί και όχι, ξέρω εγώ, πορτοκαλάδα με αμύγδαλα ή τζιν με τόνικ που θα έχει και πιο ενδιαφέρον. Εν πάση περιπτώσει, αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ακριβώς έγινε η ψυχή και το ρήμα ψύχο που σημαίνει πνέο, που σημαίνει αναπνοή, συνδυασμένο με την ψυχρότητα της τελευταίας αναπνοής, μας έδωσε τον όρο ψυχή, ενώ διάφορες καταστάσεις μεταμορφώσεων πεταλουδών, κρασιών, σταριών και δεν συμμαζεύεται, μας δώσαν την εικόνα της λειτουργίας της ψυχής. Ωστόσο, σαν να η επιστήμη εννοεί να τεκμηριώσει τις δυσιδαιμονίες, ούτε λίγο ούτε πολύ το 1901, αρχές 20ου αιώνα, ενός αιώνα που με μεγάλα τεχνολογικά επιτεύγματα, κάποιος γιατρός ονόματι Duncan McDougall, στην Μασαχουσέτη, έγκριτος γιατρός, έκανε το μάλλον φρικτό πείραμα του να έχει μερικούς ετοιμοθάνατους πάνω σε κρεβάτια ζυγαριές ακριβίας μάλιστα, και
κατάφερε να διαπιστώσει, σύμφωνα με τις μετρήσεις του, ότι ακριβώς αμέσως μετά την εκπνοή, μετά την τελευταία αναπνοή των ετοιμοθάνατων, τα κορμιά του ζύγιζαν 21 γραμμάρια λιγότερα. Εξού και η αντίληψη μετά, που έγινε και μεγάλη είδηση, ότι το βάρος της ψυχής είναι 21 γραμμάρια ακριβώς. Στην εποχή μας συνεχίζεται διάφοροι κύριοι όπως ο Ρόμπερτ Λάντζα σε διάφορα έγκριτα εργαστήρια με διάφορες θεωρίες βιοκεντρισμού και άλλες εξακολουθούν να υποστηρίζουν ότι κάπου εκεί παίζεται το τέλος της ανθρώπινης ζωής βγάζοντας μια ποσότητα 21 γραμμαρίων πάντοτε λίγο βαρύτερης από ότι ένα πούπουλο και εμπνέοντας βεβαίως διάφορες χολιγουντιανές ή λιγότερο χολιγουντιανές επιτυχίες. Κάποιοι θα έχετε δει την ταινία ακριβώς 21 γραμμάρια ή την άλλη τελείως, θα έλεγα, χαριέστατη ταινία με τον Πάτρικ Σουέιζη, ο οποίος κάπου μια εβδομάδα μετά το θάνατό του εξακολουθεί να κυνηγάει τον δολοφόνο του και στο τέλος τον βρίσκει βέβαια και ησυχάζει. Λοιπόν, το ωραίο είναι ότι στον αιώνα μεν του ρομαντισμού, 19ο αιώνα, είχαν ανθίσει διάφορες προσωπικότητες, όπως η κυρία Έλενα Μπλαβάτσκι, μια Ρωσίδα που έφαγε του κόσμου τα λεφτά στην Αμερική, εξαπατώντας διάφορους, ή διάφορες θεοσοφικές εταιρείες που είχαν δημιουργηθεί μέσα στον αιώνα του ρομαντισμού, επαναλαμβάνω, επέμεναν σε αυτή την προσπάθεια επικοινωνίας με τους νεκρούς. Και το ωραίο είναι ότι και διάσημοι ψυχολόγοι, όπως ο Καρλ Γιούγκ, ας πούμε, δεν είναι τυχαίο βέβαια ότι ήρθε σε σύγκρουση με τον ηλιστή Φρόιντ αργότερα, υποστήριζε ότι υπάρχει δυνατότητα επικοινωνίας όχι ακριβώς με την ψυχή ενός αγαπημένου προσώπου, αλλά με το μαζικό ασυνείδητο, άρα με το πιο αρχαίο πνεύμα της φυλής. Και εξαιρετική ιδιοφυής, αγχήνοες θα έλεγα για να σας κεντρήσω με μια περίεργη λέξη, εφευρέτες όπως ο Τόμας Έντισον, έψαχνε σε κάποια συχνότητες ραδιοφωνικές εκείνη τη συχνότητα η οποία επιτρέπει την επικοινωνία με τους νεκρούς, ουσιαστικά συνεχίζοντας την πιο πανάρχαια αντίληψη για την ανακύκλωση της ζωής, ότι το τέλος της ζωής είναι ένα πέρασμα σε μια άλλη ζωή, η οποία συμβολιζόταν από τους Πυθαγόριους μέχρι τα μεσαιωνικά φιλοσοφικά ανθολόγια με τον περίφημο ουροβόρο όφη. Ουροβόρο όχι με την έννοια μιας, πώς να πούμε, ουρολαγνικής διαστροφής, αλλά του φιδιού που τρώει την ουρά του, τέλος πάντων, και ξανακαταπίνει. Σαν να μην είχαν περάσει δηλαδή μια μέρα από 4.500 χρόνια πριν, όταν στις πυραμίδες, στην πυραμίδα του Χέοπα, κάποιοι κατασκευαστές από ξύλα κέδρου λιβανέζικου έφτιαχναν αυτό το καράβι του Χέοπα, 45 μέτρα μακρύ, 6 πλατή, για να σηκώσει στο μεταθανάτιο ταξίδι της την 21 γραμμαρίων ελαφρότατη ψυχή, τέλος πάντων, του Χέοπα. Με αυτή την έννοια μιλάω για το βάρος της ελαφρότητας. Και ένα ακόμη ίσως πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι αυτό που συνέβη το 1917, την εποχή της Σοβιετικής Επανάστασης, όπου δύο κοριτσάκια, δύο ξαδελφούλες από ένα κεντρικό εγγλέζικο χωριό έφτιαξαν αυτές τις φωτογραφίες, οι οποίες παρέσυραν ακόμη και τον Κόναν Ντόιλ να πιστεύει ότι υπάρχουν νεράιδες στους κήπους, και έκανε όλη την εγγλέζικη κοινωνία, τα δύο κοριτσάκια που βλέπετε, η Φράνσις και η Έλση, είναι εκεί. Φτιάξαν αυτές τις φιγούρες, πήραν τη φωτογραφική μηχανή του πατέρα τους, την έστησαν στον κήπο, τράβηξαν και έπεισαν την εγγλέζικη κοινωνία της εποχής, παρακαλώ, ότι ουσιαστικά κυκλοφορούν νεράιδες σε κήπους, και βγήκαν διάφοροι Εγγλέζοι να ψάχνουν τις νεράιδες σε κήπους, και είχαν και πολλούς κήπους. Πράγμα που δεν απέχει καθόλου, θα έλεγα, από αυτό που συμβαίνει στην εποχή μας, όπου αντί για τις νεράιδες του Κότινγκλέι, διάφοροι ψάχνουν ουσιαστικά τα Pokémon στα κινητά τους τηλέφωνα. Πράγμα που μας δίνει την ευκαιρία ίσως να χαρακτηρίσουμε το ρομαντισμό σαν μια περίοδο αναζήτησης επικοινωνίας με φαντάσματα. Τον μοντερνισμό, ένα άλλο ρεύμα του 20ου αιώνα, σαν εκείνη την περίοδο όπου οι άνθρωποι αποφασίζουν ότι δεν υπάρχει επικοινωνία με φαντάσματα. Και τον μεταμοντερνισμό της εποχής μας σαν μια αποδοχή του ότι δεν υπάρχει επικοινωνία με τα φαντάσματα, αλλά παρόλα αυτά προσπαθούμε να την έχουμε. Λοιπόν, αυτό που δοκίμασε να μας πείσει ο Μαγκρίτ το 1928, ότι δεν είναι μία πίπα, εν τέλει δεν πιάνει πάρα πολύ. Οι άνθρωποι έχουμε την τάση να πιστεύουμε σε πίπες, διάφορες πίπες, όπως το «Η ελπίδα έρχεται», ξεμπερδεύουμε με το παλιό, θα χτυπάμε τον ταούλι και θα χορεύουν οι αγορές.
τις οποίες πιστεύουν διάφοροι άνθρωποι, όπως πιστεύουν στα Pokémon με τέτοιου είδους αποτελέσματα. Και στα μεν Pokémon τα δυστυχήματα είναι φανερά, αλλά στην άλλη περίπτωση έχετε μια ολόκληρη χώρα που δυστυχεί ακριβώς από αυτή την έθεση, την ευπιστία απέναντι σε πίπες. Άρα, ό,τι έχω να σας προτείνω όλο-όλο είναι να διαθέτετε την ευαισθησία σας στη μουσική, αλλά να δείχνεστε επιφυλακτικοί απέναντι στις λέξεις. Ευχαριστώ.